Φτάσαμε μετά από 1/4 πεζοπορίας από το σχολείο στην κοιλάδα των Αγίων Αναργύρων. Όπως βλέπετε, είναι καταπληκτικά και θα αρχίσουμε κι εμείς τους δρόμους του νερού. Οι εξερευνητές είναι έτοιμοι. Τι έχει να μας πει ο πρώτος παρατηρητής? Παρατηρούμε ότι στις όχθες του ποταμού υπάρχει βλάστηση. Άρα το νερό δεν είναι καθαρό, οπότε δεν μπορούμε να διακρίνουμε τους βιοδείκτες. Δηλαδή τι εννοείς βιοδείκτες, Γιώργο? Ορίστε. Τι εννοείς βιοδείκτες? Τα ψάρια, τα έντομα που υπάρχουν μέσα στο ποταμό. Γιατί άραγε τα νερά του ποταμού σήμερα δεν είναι καθαρά, ενώ άλλες μέρες ήταν καθαρά? Γιατί τις προηγούμενες ημέρες έβρεχε και πρέπει να περάσουν 3 με 4 ημέρες για να καθαρίσει τα νερά. Α, μάλιστα. Οι υπόλοιποι έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο? Συμφωνείτε με αυτά όλα? Ναι. Πολύ ωραία. Να πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε την μέτρηση της ταχύτητας. Ξεκινάμε την μέτρηση της απόστασης. Βρίσκουμε την απόσταση την οποία θα κινηθεί το φύλλο που θα ρίξουμε. Η απόσταση που έχουμε πάλι, όχι, οι παρατηρητές βάλαμε, είναι 14 μέτρα. Έφυγε λοιπόν το φύλλο μας, ταξιδεύει και οι χρονομέτρες θα μας πούν stop. 14,5. Τώρα θα υπολογίσουμε, τι θα υπολογίσουμε τώρα? Θα κάνουμε διαίρεση την απόσταση μαζί με το πόσο έκανε το φύλλο, μαζί με το χρόνο. Για να βρούμε τι? Την ταχύτητα. Γιώργο, τι κάνεις τώρα εκεί? Διαίρεση. Τι πράγμα? Το 14,6 που είναι ο χρόνος που έκανε για να πάει Το φύλλο. δια το 14 που είναι η απόσταση. Πολύ ωραία. Και θα βρούμε τι? 14. Την ταχύτητα. Περιμένω λοιπόν 1,60. το αποτέλεσμα. Νομίζω 1,60. Μπορείς να μου δώσεις τη λάθος μου το λύσω. Υπολογίζουμε τώρα. Αντρέα, μπορείς να μου δώσεις τη λάθος λίγο να γράψω, άμα το όλες θες. Να δούμε τι ταχύτητα έχει το φύλλο μας. 14,6 ήταν ο χρόνος. Σε λίγο θα σας ανακοινώσουμε την ταχύτητα του φύλλου. Τι έγινε τελικά, παρατηρητή? Πόσο ταχύτητα είχε το φύλλο μας? Περίπου 1,40 μέτρα ανά δευτερόλεπτο. Λοιπόν, τώρα θα ρίξουμε ένα ξυλάκι σε αυτή την απόσταση να δούμε. Περίμενε. Αχ. Το κλαδί πήγαινε με 1,15 μέτρα το δευτερόλεπτο, άρα ήταν πιο γρήγορο από το φύλλο που πήγε με περίπου 1. Ωραία. Για πείτε μου λίγο, εάν συναντήσει κάποιο εμπόδιο, αυτό που ρίχνουμε μέσα, τι εννοούμε εμπόδιο, τι εμπόδιο μπορεί να βρει μέσα σε ένα ποτάμι? Λέγε Πέτρο. Μπορεί πέτρες, χώματα, Τι άλλο? κλαδιά, πώς λέγεται, πλάστηση. Τι θα κάνει λοιπόν τότε? Θα σταματήσει. Θα σταματήσει λίγο, αλλά θα χάσει λίγο χρόνο, Και η ταχύτητά του τι θα κάνει? Θα μειωθεί. Λοιπόν, είπαμε ότι το νερό στο ποτάμι είναι σήμερα καθαρό. Όχι. Πώς μπορούμε να το καθαρίσουμε? Πώς λέγεται αυτό
Πώς να το πω, να μην το πω τώρα, μην το αποκαλύψω. Για πες μας, Μυρτώ. Διήθηση. Διήθηση, δηλαδή, τι σημαίνει διήθηση? Φιλτράρισμα. Φιλτράρισμα. Να κάνουμε λοιπόν ένα φιλτράρισμα στο νερό του ποταμού. Θα σας δείξουμε σε λίγο. Μαζεύουμε τα χαλικάκια μας. Εδώ πέρα βαμβάκι να το ξέρω. Έχουμε φέρει όλα τα υλικά που χρειάζονται για να γίνει η διήθηση του νερού. Τι άλλο πήρατε για να κάνουμε τη διήθηση? Μπουκάλι, Ωραία. στάχτη. Κύριε να βάλω Ναι. φίλτρα. Βαμβάκι. Να βάλω στάχτη. Θα βάλεις. Φίλτρα. Ο καθένας σας θέλω να το κάνετε και να το μου το Και κάναμε δείξετε. και τρύπες. Πολύ ωραία, για να πέφτει το νερό. Τέλεια. 3 τρύπες δεν ήταν. Εγώ έκανα 4. Κύριε Κοκούλη, πώς το κάνεις? Να το κάνει ο καθένας μόνος. Γιατί εγώ το έκανα τόσο εύκολα. Ξεκινάμε τη διήθηση και σε λίγο θα σας δείξουμε το αποτέλεσμα. Πάμε, για να δούμε τώρα. Ξεκινάει το καθάρισμα του νερού. Γιώργο, μπράβο. Το καθάρισες πολύ ωραία το νερό. Για να δούμε. Ρίξε, ρίξε. Ρίξε. Έβαλες βαμβάκι, Μιχαήλ. Ναι. Ναι, το έβαλε. Απλά τώρα περνάει Να, αργά. κύριε, πες. Να, το βγαίνει. Τέλεια. Πολύ ωραία. Μπράβο. Κάνατε καλή δουλειά. Α, εδώ τελείωσε η διήθησή μας, έτσι. Πολύ τέλεια. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Άρα λοιπόν πείτε μου, για πείτε μου λίγο, πείτε ότι χανόμαστε στο δάσος. Τι κάνουμε αν δεν έχουμε νερό? Παίρνουμε από ένα ποταμό νερό που ξέρουμε ότι είναι βρώμικο, βάζουμε σε ένα μπουκάλι βαμβάκι, φύλλα, χώμα, ξανά βαμβάκι και άμα θέλεις φύλλα και μετά ρίχνουμε το νερό το βρώμικο Και το πίνουμε κατευθείαν αυτό το νερό? Όχι. Τι είπαμε Το κάνουμε? βράζουμε ελάχιστα. Ελάχιστα, γιατί το βράζουμε ελάχιστα? Γιατί θα εξατμιστεί. Εξατμιστεί, εντάξει. Από πού παίρνουμε νερό κυρίως από το ποτάμι, έτσι από εδώ όπως πήραμε εμείς για να το κάνουμε διήθηση? Τι λέγε αυτό, Μαΐ? Ναι, πώς θα ξέρουμε ότι είναι η πηγή? Τι είπαμε? Το νερό είναι πολύ κρύο. Ναι, από πού πρέπει να περνάει το νερό, είπαμε? Να φροντίζουμε από τι? Από Από ξύλα. χώμα, Από πέτρες, έτσι. Γιατί εκεί είναι πιο καθαρό το νερό. Τέλεια. Καλεπεντακάθαρο. Κυρία, κοιτάξτε, έχει γεμίσει εμένα εδώ. Φανταστικό, φανταστικό. βάλει. Νομίζω η διήθησή μας έχει πετύχει, Κυρία, Ω, πεντακάθαρο. έκανα λάθος. Καταπληκτικό. Κυρία, Θα σε βοηθήσουμε τώρα. Συνεχίζουμε την πορεία μας στην κοιλάδα των Αγίων Αργύρων. Τα παιδιά θέλουν να κάνουν ένα break. Κατά τη διάρκεια του break θα κάνουμε τον αναστοχασμό μας. Βρισκόμαστε τώρα σε έναν μικρό κατάστημα που σχηματίζει ο ποταμός στην κοιλάδα των Αγίων Αργύρων. Τι έχουμε πει για τη ροή του ποταμού? Η ροή του ποταμού είναι παντού η ίδια? Όχι. Από τι εξαρτάται? Από τη κλίση. Τι εννοείς, Γιώργο? Το πόσο ψηλά ή πόσο χαμηλά πάει κάτω. Πόσο πέφτει το νερό? Και έτσι σχηματίζεται λοιπόν ένας καταράκτη. Πάμε λοιπόν για το break μας εδώ στη λίμνη και να κάνουμε τον αναστοχασμό. έχω πάει ένα από το καφέ. Θα κάνουμε το break μας σε μία τεχνητή λιμνούλα που υπάρχει εδώ στην κοιλάδα των Αγίων Αναργύρων. Πολύ καθαρό. Μα άρχεται έχει. Αλλά υπάρχει κανένα άστρο. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτά τα νερά είναι τρεχούμενα? Τι νερά είναι? Είναι στάσιμο, γι' αυτό και είναι βρώμικο. Είναι στάσιμα. Μαζεύουμε ποτέ νερό από στάσιμα νερά? Όχι. Όχι.
ποτέ, γιατί έχει πάρα πολλούς Μικρόβιο κάτι. μικροοργανισμούς. Βλέπετε αυτά εδώ τα μικρούτσικα, Ναι, είναι γυρίνη. Είναι γυρίνη. Α, μάλιστα. Λοιπόν, έχει παγκάκια και πάμε να κάνουμε το break μας. Τελειώσαμε τη δράση σχετικά με τους δρόμους του νερού, με τη ροή, υπολογίσαμε την ταχύτητα. Μάθαμε δηλαδή πώς μπορούμε να υπολογίσουμε την ταχύτητα που έχει ένα φύλλο όταν ταξιδεύει μέσα στο νερό, ένα κλαδάκι όταν ταξιδεύει μέσα στο νερό. Είδαμε τα φυσικά εμπόδια που υπάρχουν μέσα σε ένα ποτάμι. Είδαμε όταν είναι καθαρά τα νερά ενός ποταμού τι υπάρχει μέσα σε αυτό το νερό και θα πάρω συνέντευξη από τον κάθε μαθητή για να δω τι του άρεσε από αυτή τη δράση. Ποιος θα μου πει, έλα Μυρτώ. Μου άρεσε που μάθαμε πώς να κάνουμε φυσικό φιλτράρισμα. Μάθαμε ότι πρέπει να παίρνουμε νερό από την πηγή που προέρχεται και ήταν πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Γιώργος. Με άρεσε αυτή η δράση, επειδή μάθαμε πολλά πράγματα για το νερό, πώς να το φιλτράρουμε, πώς να πίνουμε το νερό που βρίσκουμε στα ποτάμια και πολλά άλλα. Άλλος. Έλα Γιώργο. Μάθαμε ότι δεν πρέπει να πετάμε σκουπίδια μέσα στο ποτάμι, επειδή ζουν μέσα διάφοροι βιοδείκτες. Βιοδείκτες, πολύ σωστά. Έλα Σοφία. Μάθαμε πολλά πράγματα για το νερό, για την κλίση του, ότι δεν πρέπει να πετάμε σκουπίδια και απολαύσαμε αυτή τη δράση γιατί ήταν και μέσα στη φύση. Πολύ ωραία. Συνδεδεμένη με τη φύση. Άρα να κάνουμε τα μαθήματα στη φύση. Ναι! Τέλεια. Μου άρεσε που μάθαμε να φιλτράρουμε το νερό, που όταν είναι κρύο το νερό ξέρουμε ότι είναι κοντά η πηγή και ότι όταν έχει πολλά ψάρια και διάφορα έντομα, ότι είναι καθαρό το νερό. Μπράβο. Μου άρεσε που μάθαμε να φιλτράρουμε το νερό με φυσικό τρόπο. Μου άρεσε που μάθαμε να μην πατάμε τα σκουπίδια μέσα στο νερό και που όταν έχει ψάρια ή ζωή γύρω-γύρω είναι καθαρό το νερό. Τέλεια. Μου άρεσε επειδή μάθαμε για το νερό, έμαθα ότι δεν πρέπει να μετάμε σκουπίδια και όταν έχει ψάρια και έχει έντομα είναι καθαρό. Μπράβο. Μ' άρεσε που ήρθαμε σε ένα πολύ ωραίο μέρος και όταν είναι κρύο το νερό μπορούμε να καταλάβουμε ότι εδώ κοντά είναι μια πηγή και όταν είναι καθαρό το νερό μπορούμε να καταλάβουμε ότι όταν υπάρχουν βλάστηση, έντομα, βιοδείκτες. Ωραία. Και... Σου άρεσαν όλα. Ναι. Ωραία. Εμένα μου άρεσε πιο πολύ που φιλτράραμε το νερό, ότι δεν πρέπει να πετάμε σκουπίδια μέσα στις λίμνες, γιατί τα ψάρια και διάφορα ζώα που μένουν εκεί θα το φάνε και θα πεθάνουν. Και... Σου άρεσε η ηρεμία εδώ στη φύση? Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ η ηρεμία. Μου αρέσει γενικά πάρα πολύ η φύση. Ωραία. Με ευχαρίστησε πολύ γιατί μάθαμε να φιλτράρουμε νερό και να το κάνουμε καθαρό από το ποτάμι. Και μάθαμε αλλιώς το φιλτράρισμα, πώς λέγεται? Ναι, διήθηση. Πολύ ωραία. Είναι μια πολύ ωραία εμπειρία. Είναι ωραία εμπειρία γιατί μάθαμε Γιατί μόνο μάθαμε για το νερό Όχι. ή γιατί συνδυάσαμε και κάποια μαθήματα? Συνδυάσαμε και μαθήματα την βιολογία, τη φυσική και τα μαθηματικά. Τέλεια. Με ευχαρίστησε ότι μάθαμε να φιλτράρουμε το νερό, δηλαδή διείδηση. Μάθαμε με τη διείδηση μπορούμε να φιλτράρουμε ένα νερό και να γίνει καθαρό. Δηλαδή σου άρεσε Μ' άρεσε, η διαδικασία? Μ' άρεσε που μάθαμε την διείδηση, επειδή αν πάμε για πεζοπορία και μας τελειώσει το νερό, δεν θα έχουμε τι να κάνουμε και θα πρέπει να κάνουμε διείδηση. Okay. Με άρεσε που
που μάθαμε πώς να κάνουμε το φιλτράρισμα και... Σας άρεσε που συνεργαστήκατε όλοι μαζί? Ναι! Μ' αρέσει όπου η μητέρα φύση μας άφησε να έρθουμε στο μέρος της, ώστε να μάθουμε πάρα πολλά για εκείνη. Πολύ ωραία. Όπως είδατε, η δράση ένα μέρος, η δρόμη του νερού, μας ευχαρίστησε όλους. Ευχαριστούμε την κυρία Αριστέα και την κυρία Κατερίνα που μας έδωσαν αυτή τη δυνατότητα και αυτή την ευκαιρία να μάθουμε πολλά πράγματα.